είσαι ότι παραδέχτηκες τα λάθη σου. Τι τον κάνω, γε μου. Μετάνιωσα. Παραδέχομαι τα λάθη μου, έκανα πολλά λάθη. Εν και παίζω το αθώος, εν και παίζω το άγιος. Το μόνο που θέλω είναι να βγω από εδώ μέσα. Αν μείνω εδώ μέσα, τι θα ωφελήσει να θαράσει. Νομίζω ότι... Εν το ξέρω ότι είναι πολλά δύσκολο που σου ζητώ. Κοίτα, Μαρίνα μου, δεν ξέρω. Ευχαριστώ που με πρότεινες, αλλά έτσι νιώθω λίγο απροετοίμαστη τώρα. Δώσ' μου έτσι 2-3 μέρες να σκεφτώ και να σε πιάσω. Μπορεί να χρειαστείτε κάτι. Κρίς μου, χρειαστούμε κάτι, χτυπώνει το κοτούρι και έρχεται νοσοκόμα. Όχι, άλλο είναι νοσοκόμα, άλλο δικός σου άνθρωπος. Κρίς, φύγετε. Θέλουμε να ζημηθούμε, είπα σου. Χριστίνα, σε παρακαλώ. Εντάξει, λοιπόν, να σου αφήσω το τηλέφωνο τα με και αν χρειαστείς κάτι πιάνετε μας. Εντάξει ρε Χριστίνα, πόσες φορές να μου πεις. Σίγουρα. Μάνα μου, θέλουμε να ζημηθούμε και αν είσαστε εδώ, μην μπορούμε. Και τόσα χρόνια που έχασες με τις σπουδές σου, δεν λυπάσαι? Καθόλου. Αγαπώ το πάρα πολύ το τραγούδι. Εντάξει, απλώς τώρα το μόνο που με νοιάζει είναι το αγγελάκι μου και με χάνει. Αγιά μου, νομίζω ότι θα μπορούσα να σκεφτώ ποτέ έτσι. Κι όμως έχει δίκιο η Άννα μας. Δεν υπάρχει μεγαλύτερη ευλογία για μια γυναίκα από το να γίνει μάνα, νομίζω. Τι έχεις? Είναι εντάξει, είναι ένας μικρός πόνος στην κοιλιά. Δεν μπορώ να τη θεωρώ έτσι ρε, Πιέρ, ξέρεις, αδυνάτησε η Αλεξία, εξαντλήθηκε, κουράστηκε. Κρίς μου, είναι φρόν που αφαίρεσαι, δεν έκαμες φράγισμα. Ναι ρε, αλλά και πάλι δεν μπορώ να τη θεωρώ έτσι, κατάλαβες. Εντάξει, σε 2-3 μέρες να τις περάσει. Ναι, μακάρι. Εσύ είδαμε, πώς τα πιάμε. Λίγα πράγματα. Απάντως, αν δεν ήσουν εσύ θα εύκολα, πέρα χίλια ευχαριστώ, να σε καλά. Εγώ... sorry, θέλω να ενοχλήσω, απλά ήθελα να δω αν ήσασταν καλά. Εγώ περίμενα ότι να πονούσα παραπάνω. Εσύ, Αλεξία? Εγώ πονώ, δεν είμαι έτσι τυχερή όπως το κοπέλι που πόδα. Sorry που ήρθα έτσι, αλλά είχα την έννοια σας, δεν σκέφτομαι σας συνέχεια. Όπως έλεγες, είμαστε ακόμα ζωντανοί. Ναι, στη σκηνή σ' άλλο συγκρότημα όμως είσαι. Από ό,τι βλέπω, έχανες το χιούμορ σου. Παλεύκω το. Σας είπα ότι τα χρήματα θα τα πάρει το συντομότερο. Τι εννοείτε κύριε, τι εννοείτε, μ' απειλείτε, μ' απειλείτε. Αυτό το μήνα έχω καταθέσει 10.000 ευρώ. Τα υπόλοιπα τον επόμενο μήνα. Κανένα ανέστημα. Μετά το Γιάνγκο τίποτε αγάπη. Πρέπει να έχει κάτι να μου πει το αντικείμενο, δεν μπορώ έτσι. Ναι. Βέβαια μερικές φορές έκθεσαι σου λοιπόν το περιμένεις. Άκουμε, ξέρω όμως άλλο. Καλησπέρα. Πάρη. Εντάξει. Μια χαρά. Να μείνετε. Καλά. Αν και είμαστε μόνοι μας να με, σε γνωρίσω. Η Έλενα, ο φίλος μου Πάρης, η Μαρίνα. Μαριάννα. Μαριάννα. Χαίρομαι πολύ. Χαίρομαι πολύ. Χτύπησε τώρα η καρδιά μου και πονάει. Χτύπησε κόκκινο η ζωή, λεπτά μετεράει. Ήρθε η ώρα η στιγμή για να μιλήσει η ψυχή. Ήρθε η ώρα του ερωτά να με ορίσει. Νιώσε με, ψυχή μου που πονάω. Νιώσε με, καρδιά μου σου μιλάω. Κάθε κύτταρό μου ακυρώνεις. Σώσε με, μη με σκοτώνεις. Νιώσε με, ψυχή μου που πονάω. Νιώσε με, καρδιά μου σου μιλάω. Όλα εδώ αγάπη μου θυμίζουν. Όλα εδώ αγάπη ψιθυρίζουν. Νιώσε με, σώσε με, μη με σκοτώνεις. Καλημέρα, αγάπη μου. Καλημέρα, μωρό μου. Κάμα σου καφέ. Thank you. Μα άρχισες έψες, γιατί? Έχω πει από τώρα, αγάπη. Πού ήσουν? Πού ήμουν, στο παράκι, πού ήμουν. Πιάμε την κουβέντα, τζαμί, εντάξει, είπα να μείνω λίγο παραπάνω. Καλά, εντάξει.
Θέλω να ξέρεις ότι στεναχωρεθήκα χτες. Μα για το ταξίδι που τσακωθήκαμε, κύριε, λες ώρα. Ναι, για το ταξίδι. Δεν ξέρω. Ξανασκέφτηκα το. Και θέλω να σου πω ότι μπορούμε να θέλεις να πάμε το Σεπτέμβρη. Να μεγαλώσει το μωρό και να είμαι πιο χαλαρή. Θα το σκεφτούμε. Εντάξει, αγάπη. Ως το Σεπτέμβρη βλέπουμε, ναι. Πάρ' το χρόνο σου. Ναι, ναι, ήμουν και εγώ λίγο επιπόλαιος. Φέρθηκα σου λίγο άσχημα. Εντάξει. Βλέπουμε. Καλά. Καλημέρα, Θανάση μου. Καλημέρα, μαμά. Πώς είσαι, αγάπη μου? Καλά, είμαι καλά. Σίγουρα? Ναι, μαμά, είμαι καλά. Αλήθεια. Περιμένω να μου πεις. Μαμά, δεν μπορούμε να σου γελάσουμε στο γελίο εσένα. Αγάπη μου, δαμέ δεν μπορούσες να με γελάσεις όταν δεν έβλεπα. Όχι τώρα που βλέπω. Εντάξει, μαμά, θα πάρω κάποια παυσίπονα για να μου περάσει. Καλά. Εγώ θα περιμένω όταν είσαι έτοιμος να μου μιλήσεις. Εδώ θα είμαι. Αν έχω κάτι να σου το πω, να σου το πω. Λοιπόν, εγώ τώρα να πάω στην Άννα. Θέλεις να έρθεις? Θα δω τη Χριστίνα. Η Άννα πώς ήταν χτες? Δεν ήταν καλά, γι' αυτόν ήταν να πας στο γιατρό σήμερα να πάω να δω που τους είπε. Ναι, καλά κάνεις. Λείπει και ο Μιχάλης που το σπίτι τώρα έχεις ανάγκη. Ω, ναι. Μπορείς να φανταστείς πόσο χαίρομαι που έστω και έτσι, έστω και τώρα μπορώ να σταθώ δίπλα στην κόρη μου. Μα η Άννα έχεις ανάγκη, έχει την παρουσία σου ανάγκη. Το ξέρω. Λοιπόν, γεια σου, αγάπη μου. Γεια σου. Γεια. Να προσέχεις και να ξέρεις ότι όλα είναι περαστικά και ασήμαντα. Μόνον η αγάπη μένει. Γεια σου, μάμα. Πει να ξαπλώσεις. Καλά ρε αγάπη μου, εντάξει. Είπε ο γιατρός να ξεκουράζουμε και σημαίνει μόλις πω σπίτι να φρούσω πιζάμε και να πλώσω. Όχι, δεν κατάλαβες καλά. Ακριβώς το πράγμα σημαίνει. Είπε κρεβάτι, κρεβάτι. Ειδικά σήμερα που ξυπνήσαμε από χάραμα να πάμε να ζέδι. Άντε, οφείλεις να τρώσεις τον ύπνο σου. Έτσι είμαι άρρωστη. Να κάτσουμε να συζητούμε τώρα. Είπες σου δύο πράγματα ο γιατρός, οφείλεις να τηρήσεις για το καλό του μωρού. Μα τώρα εγώ να ξαπλώνω 2 εβδομάδες. Να μου, έχει άλλες που ξαπλώνουν 9 μήνες. Να συζητούμε τώρα. Είναι πάνω απ' όλα η υγεία του μωρού, μάνα μου. Είναι, εντάξει. Έτσι πότε να το διακινδυνεύσω. Άντε, εντάξει. Έτσι φταίς και εσύ, παίζαν πολλά πράγματα πάνω σου. Μα είσαι πολλά γλυκός, ξέρεις το. Αρέσκει μου πάρα πολλά αν νοιάζεσαι για το μωρό μας. Γιατί είχες την εντύπωση να δεν νοιάζουμε. Εντάξει. Στην αρχή, εν το ήθελες. Ελλάς. Τι με θωρείς? Πιες με μια αγκαλιά. Εντάξει. Όχι, ακόμα λίγο. Να με κρατάς, νιώθω ασφάλεια. Εντάξει τώρα. Πίνε βάλει πιζάμες. Θα βάλω πιζάμες, εντάξει, πως την άρρωστη. Εντάξει, ας με βάλεις. Ωραία. Πάω νυχτικό. Καλημέρα, πώς είμαστε σήμερα? Καλημέρα, αγάπη. Καλημέρα, καλημέρα. Πονείς, Άγγελε μου? Είμαι λίγο καλύτερα σήμερα, Άγγελε μου. Πού πάθεν τόσο? Γύρισε τούτα μέσα, δεν ήταν που πάθει.
Είσαι καλά? Αν δεν έρχεται να με δει, ο πρίκτης ο Πιέρ ήταν να μου καλύτερα. Εγώ ευτυχώς έτσι μου και γλίτωσα τη. Έφα την εγώ, thank you. Να σου φέρω κάτι. Κάτι σε ψηλό μελαχρινό, ας πούμε. Ψηλό μελαχρινό είναι το καλύτερο μου φκένει, σε φαΐν εννοώ. Δεν πίνω. Πίνω εγώ. Να σου φέρω κάτι μετά που μπορεί να πεινάσεις. Είπα πίνω εγώ. Τη σειρά σου εσύ ρε. Αγαπή. Θέλω, μπορώ να φάω τίποτε. Έχει κάτι που τραβεί όρεξή σου. Ναι, σαντουίς με σολομό, ανιφών και τυρί. Το γιο μου. Έτρωξες στο χορκό σου που τα πράγματα και μένει ευκαλής άχνα. Λοιπόν, ακούω κύριε Κρίς. Αυτή τη στιγμή έχω μέσα μου τον νεφρό της αγαπημένης σου. Και ο συγκεκριμένος νεφρός επιθύμησε σολομό και φυσικό χυμόν καρότο. Πίνε τώρα φέρμουτα και τούτος ο νεφρός θα σε ευγνωμονεί για μια ζωή. Αδερφή. Έλα αγάπη μου, τι γαμνείς. Είμαι καλά, είμαι μέσα στο καφέ. Όχι, μεν έρθεις γιατί μπορεί να έχω παρέα σε λίγο. Να καλέσω κάποιον. Τον Πάρη. Έναν παιδί που εγνώρισα εψές. Ψηλός, μελαχρινός και πολύ καλό παιδί. Έδωσε μου το τηλέφωνο του. Έτσι πες το καλύτερο. Μάντεψε τι δουλειά κάνει. Ψυχολόγος. Ναι. Όπως το άκουσες, ψυχολόγος. Εντάξει, δεν ξέρω φυσικά να δείξει, αλλά ξέρεις ότι να μου θέλω πιάνω το πάντα. Άντε, είμαι έτοιμη. Πήρα και τον μωρό. Εντάξει. Οκ. Εσύ τι να κάνεις? Να πάω από το πανεπιστήμιο να που γίνεται για την εξεταστική. Έχω και κάτι γραπτά να διορθώσω. Εντάξει. Απ' σε κάποια στιγμή να πάω από τον Ιάσονα και από την Αλεξία, εντάξει. Ναι, να πάει και να μου πεις πώς είναι τα παιδιά. Εντάξει, άντε, να φύγω. Bye. Παιδί. Εντάξει, αγάπη μου, πήγαινε και να μιλήσουμε. Παρακαλώ. Απαντάς πολλά ευγενικά το τηλέφωνο. Έχω το γενικά. Είμαι ευγενικός άνθρωπος. Ναι, κατάλαβα το. Τι καμνείς, είσαι δουλειά? Όχι, είμαι σπίτι ακόμα να πάω. Έχεις ώρα σήμερα να δεις έναν πελάτη? Γιατί έχει κάποιον που χρειάζεται ψυχολόγο? Ναι, εγώ. Εν νομίζω. Εσύ μια χαρά μου φάνηκες έψες. Ναι, αλλά σήμερα εξύπνησα κάπως. Οκ, να το κοιτάξουμε τότε. Είμαι σε ένα καφέ. Θέλεις να περάσεις να πιούμε τον καφέ μας και να τα πούμε? Δυστυχώς σήμερα δεν μπορώ. Πότε είσαι ελεύθερος? Άσε να δω το πρόγραμμα μου και να το κανονίσουμε. Να σε πιάσω εγώ τηλέφωνο. Εντάξει, να περιμένω. Με ξεχάσεις. Οκ. Γεια σου. Bye. Θα μείνω δαμέ ξαπλωμένη μέχρι να έρθεις. Εντάξει. Κι άκουσε το γιατρό να πούμε, να. Τίποτα άλλο. Ξεκούραση. Εντάξει, μάνα μου, εντάξει. Άντε, πήγαινε στη δουλειά σου και μένει στις 9. Όχι, ξέρεις τι, έχω 9. Δεν μπορώ να σε αφήσω μόνη σου. Να πιάνει τη Βασιλική να έρθει. Χτυπάει πόρτα. Γεια σας, ενοχλώ. Κύριε Μαρία, βρε. Καθόλου, έλα κάτσε. Αγάπη μου, πήγε στο γιατρό, τι σου είπε? Πήγαμε. Τι σου είπε? Είπε βασικά ξεκούραση. Και εβδομάδες δεν θα σηκώσει από κρεβάτι. Είδες λοιπόν, αυτό θα κάνεις. Θα μείνεις εδώ, ξαπλωμένη. Θα προσπαθήσω. Εγώ εντάξει, πρέπει να πάω δουλειά και δεν θέλω να τον αφήγω μόνη της. Θα πάει στο καλό, εγώ θα πίνω μαζί της. Μα μπορεί σίγουρα. Κύριε, λέει σου, για το όνομα του Θεού, γι' αυτόν είστε. Μην ανησυχείς για μου. Εγώ θα μείνω, θα κάνω τις δουλειές του σπιτιού, θα σας μαγειρέψω. Θα μείνω συνέχεια μαζί της μέχρι να έρθει. Εντάξει, γιατρέ. Όχι, τώρα είσαι χάσει, δεν έχω 9. Λοιπόν, όσο πιο σύντομα να έρθω πίσω, εντάξει. Να πάει στο καλό. Μένε στις 9. Είναι σε καλά χέρια. Γεια σου, αγάπη μου. Λοιπόν, τι θα σου κάνω? Πρόγευμα πήρες? Ναι, είμαι μια χαρά. Ωραία, να ξεκινήσω τις δουλειές. Θες κάτι να πιείς πρώτα? Όχι, είμαι εντάξει. Μα δεν χρειάζεται να κάνεις τις δουλειές. Εσύ ησυχή. Καλώς τον, έλα μέσα. Γεια σου, Χριστίνα μου. Σε καλά?
Ναι, είναι καλά. Να σου κάνω καφέ. Όχι, θέλω τίποτε. Κάτσε να τα πούμε λίγο. Τι έγινε, φαίνεσαι μου κάπως περίεργος. Ναι, κάτι έγινε. Απλά δεν ξέρω αν πρέπει να το πω. Ρε παιδί μου, πέ μου, τι, έγινε κάτι με τον παπά σου? Ναι. Πώς το ξέρεις? Έχω χάρισμα. Τέλειωνε, πέ μου. Χριστίνα, θέλω να σου πω κάτι που πρέπει να μείνει αυστηρά μεταξύ μας. Εννοείται. Ζήτησε μου να το βοηθήσω να δραπετεύσει. Τι πράγμα? Καλά σοβαρό μιλάς τώρα και καθώς και σκέφτεσαι το? Χριστίνα, δεν ξέρω τι να κάνω, ελπίθηκα τον, είναι χάλια. Θανάση, τι εννοείς δεν ξέρεις τι να κάνεις? Για όνομα του Θεού, έκαμες σου τόσα πράγματα και ακόμα σκέφτεσαι να τον βοηθήσεις? Δεν ξέρω τι να κάνω, Θεέ μου. Μα είναι ποτέ δυνατόν? Συγγνώμη δηλαδή, αλλά βάλισε να κάνεις έτσι πράγμα, βρωμοδουλειές. Εντάξει, έκαμες σου τόσα πράγματα και εσύ σκέφτεσαι το. Να πάει να μπλέξεις τώρα εξαιτίας του. Στο κάτω-κάτω θέλει να δραπετεύσει, να βάλει τσίνους που εκατόνεται του υποκόσμου. Όχι να μπλέξεις εσύ, για όνομα του Θεού. Ένα κουβέντα ούτε καν να το σκέφτεσαι, εντάξει. Κύριε, λέει σου ποιον. Μαριάννα, τι κάνεις εδώ? Δεν θα έπρεπε να είσαι στη φωτογράφηση? Ναι, ήρθα να πάρω κάτι χαρτιά και θα πάω. Θέλεις να έρθεις μαζί μου? Τι να κάνω εγώ, ρε Μαριάννα, στη φωτογράφηση? Εσύ και η Άννα δεν τα έχετε αναλάβει αυτά? Ναι, αλλά η Άννα λείπει. Άρα, ποιος μένει? Έχω δουλειά, δεν μπορώ να έρθω. Όχι, θέλω να έρθεις γιατί θέλω τη γνώμη σου. Για ποιο θέμα? Δεν ξέρω πώς να στηθεί η φωτογράφηση. Αφού και να έρθω, τα δικά σου θα κάνεις. Ναι, όχι, δεν θα κάνω. Αλήθεια, θέλω τη βοήθεια σου. Ωραία, έρχομαι, στείνω τα μοντέλα και φεύγω. Εντάξει, ναι, θα μείνω εγώ μετά. Θα μείνω, εντάξει. Ωραία, θα πάρω το αμάξι μου. Όχι, θα σε πάω εγώ. Και εγώ πώς θα γυρίσω μετά? Θα σε γυρίσω. Δίπλα είναι, σε κάτι απόσταση. Άμα είναι έτσι. Ναι, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Άιντε. Τι, δεν μπορώ να σε ευχαριστήσω για μια εξυπηρέτηση? Μαριάννα, τι πίνεις, κορίτσι μου? Εσπρέσο διπλό. Αλλά τώρα τελευταία πίνω ένα βιολογικό ρόφημα που είναι πάρα πολύ υγιεινό. Αυτό είναι, σε πειράζει να το κόψεις. Τόσα χρόνια με τα εσπρεσάκια μια χαρά ήσουνα. Λοιπόν, πάμε. Χρειάζεστε κάτι να σας φέρω? Είμαστε εντάξει. Αλεξία μου, θέλεις λίγο νερό? Εσύ δεν θέλεις νερό? Θέλω ριζόγαλο, είπα σου. Σατσί με το ριζόγαλο, έχει ριζόγαλο. Θέλεις να σηκώσω λίγο πάνω το... Όχι, είσαι εντάξει, εσύ? Όχι, είμαι καλά. Στο σηκώσω έτσι. Θέλω, κατέβας το. Κρίς, θέλω να σου πω ότι πήγαινε τώρα σπίτι σου, φύγε. Μας να γίνεις, σε παρακαλώ. Εντάξει, δεν να φύγει τώρα, δεν είμαι καλά. Μας το ρίσα. Τι κάνετε? Παίξαμε και καλύτερα. Εντάξει. Sorry που σου γύρισα ράσινα. Σήκω εσύ. Όχι, μείνε. Τα βλέπω το δάμε. Ήταν ο άντρας σου έψες. Α, ναι. Βέβαια, έρθουν να μέσα στον παράκι, είσαι πολύ σου ξέ. Τι εννοείς? Σταμάτα, γεια μου, τι λαρίσεις κοπελούας. Δεν να πω κάτι κακό. Κόψε το. Άντε πέ το καλό. Όχι, απλά άρεσες σε δύο κοπέλες και αμέσως πάρεις, αλλά φάνην κύριος, δεν είναι εδώ και να φορμές καθόλου. Να μου έπρεπε να δω και αφορμή δηλαδή. Όχι, αλλά να λούμε τα καλά του αρσενικού ή μόνο τα κακά του. Συμφωνώ μαζί σου, αλλά ο Πάρης είναι πάντα υπεράνω υποψίας. Είναι ένα τασά. Ακόμα πάντως μου το και δικαίωμα. Τέλος πάντων, πώς είσαστε εσείς? Άννα μου, είσαι καλά? Καλά είμαι. Ωραία. Τέλειωσε το πλυντήριο, να απλωσατά. Έχει κάτι άλλο να κάνω? Τίποτε, να κάτσεις να ξεκουραστείς. Ναι, θα κάτσω να σου κάνω όμως κάτι να φάεις, κάτι να πιείς. Και έφα και ήπια, κάτσε λίγο. Καλά. Άρα η πόρτα.
Βασιλική μου. Γεια σας, γεια σας. Γεια σου, Τι καλή μου. κάνεις? Καλά, το περιποιούμε την έγκυο μας. Άννα μου, πώς είσαι? Καλά, μανούλα μου. Ο γιατρός τι σου είπε? Να ξεκουραστώ, πρέπει να ξαπλώνω 2 εβδομάδες. Να ξαπλώνεις, αγάπη μου. Θα ξαπλώνεις και ό,τι θέλεις θα σε βοηθώ εγώ. Μεν έχεις 9, Βασιλική μου. Εγώ είμαι δαμέ. Να μείνω κι εγώ, μπορεί να χρειαστεί κάτι. Να κάτσετε και δυο, δεν θέλω τίποτε, θέλω μόνο παρέα. Να σου κάνω κάτι να φάεις, ό,τι προτιμάς. Τι τραβάει η όρεξή σου? Είπατε κι εγώ, αλλά είπε μου έφελη. Είμαι εντάξει, δεν πίνασα ακόμα. Να σου σφίξω λίγο φρέσκο χυμό. Όχι, δεν θέλω. Πρέπει από τουαλέτα. Να σε βοηθήσω. Είμαι εντάξει. Είμαι εντάξει. 3 βήματα μπορώ να τα κάνω μόνη μου, έτσι με κουτσί. Ναι. Έτσι ήμουν κι εγώ στις εγκυμοσύνες μου, είναι κάθε μου δευτερόλεπτο. Εμπομένα που πήρε. Ναι, αλλά πρέπει να κάνει εκείνο που της είπε ο γιατρός, δεν είναι αστείο. Γι' αυτό μην την ενθαρρύνεις. Εν και ενθαρρύνω τη Βασιλική μου. Όχι, ενθαρρύνεις την. Άμα λαλείς ότι έτσι ήσουν κι εσύ και που σένα που επήρε, ενθαρρύνεις την. Μα εγώ σε σένα που το είπα. Ακούω σας. Όχ, το ξέχασα. Τι έγινε? Ξέχασα τον μπλοκ των επιταγών στο σπίτι. Γιατί το χρειάζεσαι? Ναι, πρέπει να πληρώσω το φωτογράφο. Το δικό μας δεν έστειλες? Ναι, αλλά χρωστούμε του 1 μήνα και μόλις με δει να μου τα ζητάζει, πολύ ενοχλητικός. Εντάξει, εμάς όλοι χρωστάνε. Ας χρωστάμε κι εμείς σε κάποιον. Ας περιμένει, δεν θα πάθει τίποτα. Όχι, δεν θες. Είναι αυτός μία, έτσι και μας πιάσει στο στόμα του, θα μάθουν όλοι οι ανταγωνιστές μας ότι είμαστε κακοπληρωτές, δεν θες. Εντάξει, κατάλαβα. Να πάμε από το σπίτι να το πιάσω. Θα αργήσω, ρε Μαριάννα. Όχι, προλαβαίνουμε, ώσπου να μαζευτούν. Να κάτσουν, να πιούν τον καφέ τους, να πούν τα νέα τους, να θάψουν όλους τους υπόλοιπους, μια χαρά προλαβαίνουμε. Άντε, πάμε. Ξέραμε. Ναι, μου ήρθα. Να μου είδε. Μια χαρά, εσύ να μου πεις, δεν μου γίνει εμένα, να είπε γιατρό. Πήγαμε το πρωί, μια χαρά. Δεν μου σας είπε δηλαδή. Δεν μου να μας πει, ξεκούρασε κρεβάτι, καναπέ, ξεκούρασε κρεβάτι και να σηκώνει τη για το τουαλέτα. Καημένη, κατάλαβα. Χριστέ μου, πρέπει να έσπασε τα νεύρα της, πώς αντιδράσει. Δεν μου να κάνουμε και άλλη επιλογή. Πρωτορία ήταν και το μωρό. Ναι, αλλά σου πω, πρέπει να βοηθήσεις και εσύ να μην κλατάρει, α. Δεν φάση. Είναι άμα σου και βοηθάτε. Εμένα προσέχει. Λοιπόν, θέλω να σου πω κάτι που σκέφτηκα να κάνω και θέλω τη γνώμη σου. Τι δούμε. Σκεφτόμαι να μετακομίσω στην Αγγλία. Γιατί? Διότι ήθελα να αλλάξω περιβάλλον. Ένα τζοστάδιο τσαμί για σπουδές. Να μας αφήγεις για μάθηκια ως τάχε δηλαδή. Κανεί ρε, σταμάτα. Έτσι να πάω στον Άρη ρε, στην Αγγλία που να πάω. Άμα θέλω να έρχομαι σας θωρώ. Μαύρη πέτρα, της πέτρα που να στείλεις πίσω, δόξα να και να μας θωρείς. Άντε ρε Μιχαλή, σταμάτα, πες μου γνώμη σου, άντε. Λοιπόν, πέραν της πλακάς, εγώ δεν μπορώ να σου πω τίποτε. Δηλαδή, η απόφαση είναι καθαρά δική σου, ό,τι και να αποφασίσεις, εγώ να ξέρεις είμαι δίπλα σου. Μου αγάπη μου, τελικά καβάς με, Να ήταν να με διέρευση παρακάτω. Να αρχίσει κάμια φορά Αγγλία. Είμαι στην Oxford Street. Χριστούγεννα. Γεια σου, Θανάση μου. Γεια. Πώς είσαι? Πώς να είμαι. Χάλια. Χαίρομαι όμως που έρχεσαι και θωρείς με. Η υπόλοιπη οικογένεια ξέγραψε με. Έδωσες τους άλλην επιλογή με τα κατορθώματά σου. Μακάρι να μπορούσα να δώσω έναν τέλος στη ζωή μου. Να κλείσετε κι εσείς κι εγώ που τα βάσαμε. Αρκέψες τα ίδια πάλι. Θανάση μου, δεν θα αντέξω για μου, θα πεθάνω. Μόνο εσύ μπορείς να με βοηθήσεις για τούτο. Σκέφτηκες τα εκείνα που σου είπα χτες.
Σκέφτηκα το. Και δεν μπορώ να σε βοηθήσω. Γιατί, Γέμο? Θα σου το πω διαφορετικά, δεν θέλω να σε βοηθήσω. Γιατί? Τι με ρωτάς γιατί? Εν ξέρεις το γιατί? Εστάθηκες δίπλα μου σαν σωστός πατέρας. Εντάξει, Γέμο, ξέρω το. Έκανα πολλά λάθη, τεράστια λάθη. Μπορεί να με κατηγορήσεις για τούτο οπωσδήποτε, αλλά ξανασκέφτου το. Δεν έχω τίποτε να σκεφτώ, παπά. Και δεν μπορεί τίποτε και κανένας να μου αλλάξει τη γνώμη μου. Ο καθένας παίρνει ό,τι του αξίζει. Ναι, αλλά είμαι ο πατέρας σου. Θα με αφήσεις να πεθάνω μες στη φυλακή, ρε Θανάση? Παπά, σταμάτα να το κάνεις αυτό το πράγμα. Δεν είμαι εγώ υπεύθυνος για τη ζωή σου. Θανάση μου, σε παρακαλώ. Είπα σου σταμάτα. Θα αντέξεις. Και αρέσκει σου να θεωρείς τον πατέρα σου κλεισμένο μέσα στη φυλακή. Μαμά. Ναι. Άντε πάλι. Μάμα Βασιλική, μίλησες με τη Μαρίνα? Ναι, και είπα της ότι πήγε στο γιατρό, θα την ξαναπιάσω μετά να της πω πώς είσαι. Καλά έκαμες. Είδες, φτάσαν τα νέα μας στην Αγγλία. Ευτυχώς που την έπιασες πάντως, γιατί είχα κι εγώ αναπάντητη και δεν κατάφερα να την πάρω πίσω. Να πιάσει και τη Στέφανη με και το Θανάση. Τη Στέφανη σαν να δεις το πει ο Μιχάλης στη δουλειά. Δίψασα. Να σου φέρω χειμώνι, νερό. Μόνο λίγο νερό θέλω, αλλά έναν ανάγκη να πάτε γυθκιό για να ποτήρι νερό. Κάτσε Μαρία, κάτσε και πάω εγώ. Ναι. Καλά. Βαρέθηκα να ξαπλώνω όλη την ώρα. Ξέρω το, αγάπη μου, αλλά κάμε υπομονή, είναι για το καλό του μωρού μας. Έλα, αγάπη. Ευχαριστώ. Τίποτε, κορίτσι. Να σου κάνω μια σουπούδα να φάεις μετά από να πεινάσει. Να της κάνω εγώ ένα από τα αγαπημένα της φαγητά. Ναι, αλλά έγινε να τρώει βαριά φαγητά. Δεν χρειάζεται να κάνει καμιά τίποτε. Πάντως είναι καλά να σου κάνω κάτι να έχεις, να φάεις μετά από να πεινάσεις. Ναι, να πάω να μαγειρέψω. Εντάξει, εντάξει. Αν θα μαγειρέψετε, να κάνετε λίγα μακαρονάκια που αρέσκουν και του Μιχάλη. Να βάλω το νερό να βράζει. Εγώ να σου κάνω την αγαπημένη σου σάλτσα. Αν θέλεις βάλεις την, αν δεν θέλεις τρώεις τα σκέτα. Εντάξει. Πάντως νομίζω είναι καλύτερα να με φάεις σάλτσες. Τι θα κάνω, Θεέ μου, μαζί τους, τι θα κάνω? Άντε, θα κατέβεις? Ναι, να σου πω, δεν έρχεσαι κι εσύ να πιούμε ένα καφέ? Για καφέδες είμαστε τώρα, ρε Μαριάννα. Άντε, πάρε τις επιταγές κι άλλα. Αφού έχουμε ώρα. Τι να πάμε εκεί να περιμένουμε, άντε, έλα. Την τελευταία φορά που ήρθα στο σπίτι με φίλησες. Αλήθεια. Πλάκα μου κάνεις. Σου υπόσχομαι πως αυτή τη φορά θα είμαι φρόνιμη. Δεν σε πιστεύω. Κανεί ρε Λεωνίδα που με πιστεύεις, αφού λέω σου θα σου κάνω τίποτε. Άντε, τόσο πολλά με φοβάσαι. Τι λες, κορίτσι μου? Άκουσε, φοβάμαι. Άντε, έλα τότε. Ένα καφέ μόνο. Ένα τεταρτάκι. Μόνο. Ούτε λεπτό παραπάνω. Υπόσχομαι. Φιλενάδα μου. Πώς από εδώ? Ήρθα να σου πω ένα γεια, να πάω στον Ιάσονα και την Αλεξία, μα πώς σου κάτσεις έξω? Πάω να αλλάξω λίγο διάθεση, είναι καλά. Μια χαρά. Να πάω κι εγώ να τους δω λίγο ρε, να δω πώς είναι. Καλά έκανες, πήγα κι εγώ το πρωί και ήταν πιο καλά. Αυτό είναι καλό. Λέω να σου πω με τον Πάρη τι έγινε. Είπα του. Θα το πάνε το Σεπτέμβρη. Και? Τα ψυχρός, θα γίνω αδιάφορος. Τι σου απάντησε δηλαδή? Να δούμε, είπε μου. Έτσι κι αλλιώς, να σου πω κάτι, δεν θέλω να πάω. Ναι. Ρε φίλε, μήπως κάνεις και εσύ λάθος? Τι εννοείς? Εννοώ ότι η οικογένεια είναι μόνο η μάμα και το μωρό. Και ο παπάς, ο σύζυγος. Καλά, τι πρέπει να κάνω? Αυτό το μωρό χρειάζεται μου. Ναι, μάνα μου, αλλά ξέρεις ότι οι άντρες καμιά φορά κάνουν παραπάνω από τα μωρά. Μεν το παραμελίτσες, δώσ' του λίγο παραπάνω σημασία.
Καλά, να φύγω το μωρό και να ταντεύκω τον Πάρη. Σου είπα να τον ταντεύκεις. Αλλά ξέρεις εσύ διάφορα, είσαι γυναίκα, μπορείς να τον κουμαντάρεις. Μην τον παραμελείς τώρα αφήνει σε μέλη και να μόνος του τέλεια. Λες. Ναι, δεν του πάθατε να αποκτήσετε ένα μωρό. Μην τα χαλάσετε τώρα για το πράγμα, είναι κρίμα. Γεια σου, Μιχάλη. Γεια σου, Ιωάννα. Είσαι καλά? Καλά, εσύ το μωρό, καλά. Καλά, μια χαρά το μωρό. Ήθελα να σου μιλήσω ιδιαίτερος. Πες μου, καλό. Πιάσε με τηλέφωνο η Μαρίνα από την Αγγλία. Έτσι είπε μου άνοιξε μια θέση με πάρα πολλά καλό μισθό. Αγγλία. Ναι. Είναι πολύ καλή ευκαιρία για να είμαι ειλικρινής, σκέφτομαι το. Από πού να πας Αγγλία? Ναι. Καλά να φύγεις τη ζωή σου, δαμέ. Ποια ζωή μου, ρε Μιχάλη, δεν έχω ζωή, δαμέ. Μια ευκαιρία να ξαναρχίσω. Ήθελα να και το μωρό. Μαζί μου. Εγώ. Τι εσύ? Εγώ πότε είναι το χρόνο. Μιχάλη, εσύ ξαναξεκίνησες τη ζωή σου, έκαμες καινούρια οικογένεια. Μια ευκαιρία να δω κι εγώ τι να κάνω με τη δική μου ζωή. Κάμε, αγάπη μου, κάμε ό,τι θέλεις εσύ. Αλλά κάμε δαμέ, Κύπρο. Μιχάλη, δεν μπορείς να μου το απογορεύσεις. Λοιπόν, άκου να δεις. Ήρθες για να μας αντανώσεις και κάνεις το για να με εκδικηθείς, ναι, για να πιάσεις το μωρό. Τι λαλείς, νομίζεις ότι όλα περιστρέφονται γερόν που σένα? Λοιπόν, άκου να δεις. Πήγαινε Αγγλία, όπου θέλεις πήγαινε, δεν με ενδιαφέρει, αλλά το μωρό δεν θα πιάσει. Είμαι ο παπάς της και έχω δικαίωμα να ευθερώ όποτε θέλω. Ναι, τούτο εννοώ δούμε. Όχι, τον που σου λαλώ. Τέλος. Δεν έχω κανένα. Βοήθα με. Θέλεις να θεωρείς τον πατέρα σου κλεισμένο μέσα στη φυλακή, ρε Θανάση? Δεν έχει κανένα που θέλει το γονιό του μες στη φυλακή. Όλοι οι άνθρωποι έχουν ελαττώματα. Όλοι κάνουν λάθη. Ξέρω το παπά. Απλά στη δική σου περίπτωση δεν μιλούμε για απλά λάθη. Δεν περίμενα να είσαι τέλειος, απλά ήθελα να είσαι παρόν. Ξέρω το γέρο. Μακάρι να μπορούσα να τα διορθώσω. Εγώ το μόνο που ζητώ είναι μια τελευταία ευκαιρία. Δεν υπάρχει άλλη ευκαιρία, δυστυχώς. Είχες πολλές ευκαιρίες. Είχες πάρα πολλές, αλλά δεν τις εκμεταλλεύτηκες. Έφτασες στο τσάμε που δεν πήγαινε άλλο. Υπάρχει, γε μου. Αν κάνεις το απλό που σου ζητώ. Σου εξηγώ ότι δεν γίνεται να κάνω το πράγμα. Γε μου, πίστεψε με. Δεν θα σε βάλω σε κίνδυνο. Το μόνο που θέλω από σένα είναι ρούχα και έναν αυτοκίνητο. Τώρα σοβαρό μιλάς. Κοίταξε, να φύγω από την Κύπρο. Έτσι αλλιώς δεν μπορώ να μείνω. Και θα αλλάξω, Θανάση μου. Θα αλλάξω. Θα γίνω άλλος άνθρωπος. Για να αλλάξει και να γίνεις άλλος άνθρωπος, παπά, πρέπει να πληρώσεις πρώτα τα λάθη σου. Μόνον έτσι να εξηλαιωθείς. Γιάννη, δεν πελάρες τούτα. Στη φυλακή ή πιάνεις πάτο ή πεθανίσκεις. Κανένας δεν ευκαινεί καλύτερος, πίστεψε με. Ξέρεις πώς λέγεται τούτο που μου κάνεις τώρα? Ψυχολογικός εκβιασμός λέγεται. Και θα υποκύψω. Δεν καταλάβεις τον που θέλεις λάθος, δεν μπορεί να γίνει. Λάθος και εγωιστικό είναι το που θέλεις εσύ. Ρε και εγωιστές τώρα, ρε. Ναι ρε Μιχάλη, γίνεται πάντα να θέλεις να γίνεται το δικό σου. Τώρα το γεγονός δεν θέλω να είναι κόρη μου είναι εγωιστικό. Μόνο που η κόρη σου έχει μια μάμπα που στην Κύπρο δεν της έμεινε τίποτε γιατί δεν το καταλάβεις. Α, και να πάει Αγγλία αύριο, ας πούμε. Να έχω μια ευκαιρία να ξαναξεκινήσω, εντάξει. Θέλω να είμαι ευτυχισμένη και δεν είμαι. Ναι, και στην Αγγλία 2 λεπτά να γίνεις ευτυχισμένη. Ελά σου πω, έχουμε ένα μωρό μαζί. Καταλάβες, κάποιος του τώρα σηκωθεί να αφήσει εμείς. Εν ήρθα να ζητήσω η γνώμη σου, ήρθα για να σου πω την πρόταση που είχα. Τι μου λες τώρα, δεν έχω δικαιώματα πάνω στο μωρό, μπορεί να φέρω την κόρη μου. Έχεις, φυσικά και έχεις ρε Μιχάλη. Απλώς εσύ είσαι ευτυχισμένος με την Άννα, τώρα περιμένεις μωρόν, έκαμες τη ζωή σου.
Θέλω και εγώ να ξεκινήσω μια καινούργια αρχή. Γιατί δεν το καταλαβαίνει. Εκτός και εμπιστεύει ότι δεν έχω δικαίωμα. Ότι μου αξίζει. Όχι, αξίζει σου. Δεν είπα το και με το παραπάνω πως αξίζει. Απλώς δεν μπορώ να δεχτώ ότι εγώ να είμαι δαμέ, η κόρη μου είναι στην Αγγλία και θα θεωρώ. Αν της συμβεί κάτι, δεν μου να κάνω. Εντάξει, αν αποφασίσω να φύγω, δεν σημαίνει ότι να χαθούμε. Η Κύπρος δεν είναι τόσο μακριά από την Αγγλία, υπάρχουν τόσοι τρόποι. Πάντως μετά την τελευταία στραβή δεν περίμενα ότι θα καταφέρουμε να ορθοποδήσουμε τόσο γρήγορα. Τα καταφέραμε όμως, Ρωτάς, δεν βλέπεις, μια χαρά είμαστε. Ευτυχώς που βρέθηκε η Άννα. Είμαστε τώρα όπως όλα τα περιοδικά στην Κύπρο. Έχουμε κάποια μικρά προβλήματα. Και ας μην ήθελες στην αρχή την Άννα. Δεν την ήθελα. Πώς είναι ο καφές? Μια χαρά είναι. Και οι στήλες που πρότεινε είχαν επιτυχία. Έκανε το περιοδικό πιο νεανικό. Εσύ πώς θα πας με τον νέο σου αμόρε? Και έλεγα θα ρωτήσει ή δεν θα ρωτήσει, θα το πει ή δεν θα το πει. Τελικά ρώτησες. Κουβέντα να γίνεται. Να μην γίνεται. Να μην σε νοιάζει τι κάνω εγώ με τη Χριστίνα. Καλά μωρέ, τι φοβάσαι, μήπως σε ματιάξω? Δεν φοβάμαι τίποτα. Κακώς, θα έπρεπε. Τι είπες? Τίποτα. Για λέγε. Μια χαρά είμαι με τη Χριστίνα. Πάντα καλά. Πάντα καλά. Εσύ, κάνεις κάτι ουσιαστικό ή τραβιέσαι δεξιά και αριστερά? Εγώ κάνω πολύ ουσιαστικά πράγματα. Εσένα δεν σε βλέπω πολύ καλά. Καλά είμαι. Δεν ξέρω, λίγο ζαλίστηκα. Έχω φιλούς, βγαίνω. Όσο για σχέση, όταν έρθει η κατάλληλη στιγμή. Έτσι είμαι εγώ, απρόβλεπτη. Κοιμήσου. Κοιμήσου, αγγελούδι μου. Νάνι, νάνι. Και δεν ξέρεις ότι στο νοσοκομείο θα έχουν και έναν αστυνομικό να σε προσέχει. Ξέρω το γέμο, ξέρω. Λέω να δεις το πάνω. Ουλί έχουν την τιμή τους. Κρίμα περιπέζεις μας, κύριε Λέισον. Μεγάλη Αλεξία, βάλετε με τη Χριστίνα τώρα. Μας όρι και μου έρχεται τα νέα κάθε αχάπαρος. Μας κάνουν υπόνοιμα, τα λέμε και από μια τσόφτα. Δεν πειράζει, δεν παρεξηγώ. Είχαμε βαρένια. Λοιπόν, σκέφτηκα μαμά ότι θα ήθελα να πάω στην Αγγλία μαζί με το Στάθη. Για διακοπές? Όχι, να μετακομίσω και να είμαι μαζί του. Άννα μου, είναι δύσκολο να έχεις ένα ξένο πλάσμα μες στο σπίτι. Για τη Μαρία Μπουλαλή. Όχι, δεν την νιώθω ξένη. Λέω το, επειδή δεν την ξέρεις και πολλά καλά ακόμη. Δεν την ξέρω, ναι, αλλά νιώθω πολλά οικία μαζί της. Τι ούτω σημασία. Εντάξει, θέλει την προσοχή μου των μωρών. Μάλιστα. Δηλαδή γράφεις τον κανονικότητα. Αγάπη μου, άλλαξε τακτική γιατί να τα κάνεις το ένα και όσο πονούν ούλα. Τι εννοείς τώρα, είναι έτσι άνθρωπος ο Πάσης. Έτσι όμορφη κοπέλα έπρεπε να την προσέξω. Τούτον ήταν κομπλιμέντο. Όχι, είναι η αλήθεια. Όποιος έχει μάθηκια βλέπει. Πάντως το ότι συναντηθήκαμε με έτσι τρόπο είναι καρμικό. Δεν ξέρω τι είναι, πάντως χαίρομαι πολλά για τούτο. Τι κάνεις δάμε? Είναι η γραμματεία του πανεπιστημίου που διδάσκω.